Ψηφίζω τον Λαχιοπόλη, είναι ο Ντουροστίκ. Είναι έτσι, είναι ο Ντουροστίκ. Θα καταλάβετε. Είσαι ο δεύτερος κολοκοτρώνης. Είσαι Λεβέντες. Ο δεύτερος κολοκοτρώνης στην Ελλάδα. Είσαι Ντουροστίκ. Μπετόνισε, μπετόν αρμέ, μπετονιέρα. Συμμέτωσε πρωθυπουργάρα, συμμετόλιθος. Συμμετοκονιάμα υψηλής ρευστότητας. Ο δεύτερος Μέγας Αλέξανδρος. Ξέρξεις, είσαι μάγκας. Μαγκάλι. Έχεις άλλον αέρα. Αεροζόλ. Όπου τι τραπεζοειδής είναι αυτή. Τόμ Χάρντι. Ο Ράσελ Κρόου στο μονομάχο είσαι. Είσαι αλλού λέμε, είσαι αλλού. Αλουμίνιο. Καλά η Λάμα. Λαμαρίνα. Πήγες και στη Σκύρο. Σκυρόδεμα είσαι ρε Αλάνη. Σε να μαύρισες λίγο Κυριάκο, Έγινες black. Black and Decker είσαι Μητσοτάκα ρε. Είσαι και 2 μέτρα ψηλός. Υψηλάτης. Ωραίο στυλ. Στυλοβάτης.